Πληροφορική τρίτης γυμνασίου στο λιμένεσασκήσεις.gr. Στο προηγούμενο μάθημα ορίσαμε ως αλγόριθμο τη σαφή και ακριβή περιγραφή μιας σειράς ξεχωριστών οδηγιών βημάτων με σκοπό την επίλυση ενός προβλήματος. Τα βήματα αυτά που αποτελούν έναν αλγόριθμο τα ονομάζουμε οδηγίες ή εντολές. Οι αλγόριθμοι που κατασκευάζουμε πρέπει να πληρούν κάποιες προϋποθέσεις. Θα πρέπει δηλαδή να έχουν κάποιες ιδιότητες. Η πρώτη είναι ότι ένας αλγόριθμος θα πρέπει να είναι πεπερασμένος. Όταν υλοποιούμε έναν αλγόριθμο, θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι κάποτε θα τελειώσει επιτυχάνοντας το τελικό σκοπό. Θα πρέπει να αποτελείται από ένα πεπερασμένο αριθμό εντολών, οι οποίες θα εκτελούνται σε ένα πεπερασμένο αριθμό βημάτων. Δηλαδή, δεν αρκεί να έχουμε ένα πεπερασμένο αριθμό εντολών μόνο, γιατί μπορεί να έχουμε μέσα κάποιες εντολές επανάληψης, οι οποίες θα πρέπει και αυτές να ορίζουν την επανάληψη σε πεπερασμένο αριθμό βημάτων, δηλαδή συγκεκριμένες φορές. Ένας αλγόριθμος θα πρέπει να είναι καλά ορισμένος. Οι εντολές ενός αλγορίθμου πρέπει να έχουν ακρίβεια και σαφήνεια, ώστε να μην μπερδευτεί αυτός που θα τον εκτελέσει. Θα πρέπει το κάθε βήμα να έχει μονοσήμαντη έννοια. Δεν θα πρέπει να έχουμε διφορούμενες έννοιες, έτσι ώστε ο αλγόριθμος να κάνει για κάθε εντολή ένα συγκεκριμένο βήμα. Επίσης, ο αλγόριθμος θα πρέπει να είναι αποτελεσματικός. Οι εντολές θα πρέπει να είναι εκφρασμένες με απλά λόγια, ώστε να είναι απόλυτα κατανοητές και να οδηγούν στην επίτευξη του στόχου. Περισσότερα μαθήματα στο λιμένεσασκήσεις.gr. Γεια σας.